Επιχειρεί και το σουτ και έναν γκολ όνειρο από τον Ντέμι Νικολαίδη, ο οποίος πηγαίνει για την αποθέωση μαζί με τους φίλους του συσκευαστή. Και ο Τσάρτας ανοίγει το σκορ στο 6ο λεπτό, ένα εκπληκτικό φάουλ. Ησύχασε η θάλασσα μέσα στα μάτια σου, το πλοίο φτάνει μπαίνει μες στο λιμάνι. Τώρα που ησύχασε και εμένα η καρδιά μου, μόνος άλλο τώρα πια δεν μας φτάνει. Τώρα από το Κωνσταντινίδη. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, Παλαβαίνεις μόνο στην να περιοχή μην μ' πλατάρι 3-0. αφήσεις μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά, Η ευκαιρία για την Όλκα εκπληκτικό, ο Σεντένο. Κάνει και τον Νικολαίδη, γύρισε κεφαλιά, γκολ, γκολ, το 3-1 ο Ντέμις. Περιοχή ο Ιβιτς περνάει, κόβει πίσω η ευκαιρία, γκολ. Καταπληκτικό γκολ του Μαλαβένη. Και ο Νικολαίδης φυλάει την μπάλα σαν να τη ζητάει να καταλήξει στα δίκτυα. κανείς δεν θα μπορέσει να σε πειράξει. Άγγελος φύλακας θα βάζει τάξη. Νικολαίδης κάνει κάποια ζωγκλερικά, επιχειρεί και το σουτ και είναι ένα υπέροχο δεύτερο γκολ για την ΑΕΚ. Άνοιξε τα φτερά σου πάνω από μένα. Γκολ τώρα από τον Κωνσταντινίδη. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Τίποτα πια στη δίκη, τίποτα. Γκολ, αριστοσχηματική εκτέλεση από τον Βασίλη τον Τσάντα. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, Ο Άρης κάνει το γκολ και τελικά για να ολοκλήρεται. μόνο ποτέ. Η μπάλα στρώνεται στον Γιωργάτο που σουτάρει. Γκολ! Γκολ! Γκολ από τον Γιωργάτο! Περιοχή ο Ιβιτς περνάει, κόβει πίσω η ευκαιρία, γκολ! Κάνει τη σέντα κεφαλιά από τον Πατίστα και είναι το 1-0 για την ΑΕΚ. Δεύτερο Νικολαίδη! Γκολ! Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω, να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ.